θέλει ο κύριος Ασπρογέρακας. Εγώ θα καταψηφίσω τον προπολογισμό, όχι για τίποτα άλλο ότι δεν είναι δημοτικό των προθέσεων σας, το κάνετε πολλά και θα εξηγήσω, αλλά γιατί δεν είναι δικό σας αυτός ο προπολογισμός. Και τι εννοώ, δεν το κάνατε εσείς σύμφωνα με τους κανόνες της αυτοδιοίκησης. Εγώ κάποτε είχα πει στη δημοτικό, εδώ πέρα είναι η ετεροδιοίκηση, κρατικός μόρος, μάλλον έκανα λάθος. Πρέπει να πούμε ότι είναι η διοίκηση. Να εξαλείψουμε το αυτό. Διότι όπως είπε ο κύριος Αντιδήμαρχος, εμείς είμαστε στην προκρούστια κλίνη του παρατηρείου των δόκιων και ξέρω συμφερόντων. Έτσι άκουσα αυτό. Είπε και ο κύριος πρόεδρος εδώ πέρα της επιχείρησης, είπε ότι θέλαμε να έχουμε φτερά, αλλά τα φτερά μας τα κόβουν αυτοί οι κύριοι, διότι πρέπει να είμαι σε κάποιες γραμμές που δεν μπορούμε να αφιστάμε τα φτερών. Με αυτή την λογική νομίζω και εσείς οι ίδιοι με την πολιτική και αυτά τα οποία είπατε και οι ίδιοι εσείς δεν πρέπει να είστε ευχαριστημένοι από τον προπολογισμό όπως θα θέλατε αυτός εδώ πέρα να είναι καταγεγραμμένος, δεδομένου ότι είναι ο δικός χάρτης μιας πολιτικής της οποίας έχει ο Δήμος. Λοιπόν, βέβαια είναι σήμερα εδώ πέρα, παρότι αν μας παρακολουθήσει κανείς τους συναδέλφους οι οποίοι είναι όλοι έμπειροι εδώ πέρα, αυτό είναι ένα αγράισμα της δημοκρατίας. Ήταν θέματα όχι μόνο της τοπικής αυτοδιοίκησης, ο τρόπος που μιλήσαμε και οι αντιδήμαρχοι, φαντάζομαι και ο Ντουράτος Δήμαρχος, αλλά και όλοι οι συνάδελφοι. Καθότι βέβαια έχω μια εμπειρία ότι όλοι είναι πρόεδροι και αυτό είναι πολύ σημαντικό, έχουν αυτό. Και καταδείξαν εδώ πέρα τα όλα προβλήματα. Και ο κύριος Φιλόπουλος, ο οποίος είπε σε αυτόν τον προπολογισμό ότι όταν μιλάμε για τέτοια θέματα, δεν είναι μόνο να πούμε τα ζεύοντα προβλήματα, είναι η καθαριότητα, ο μικροφωτισμός, κυκλοφοριακό και όλα θέματα, είναι και γενικότερες πολιτικής. Μας είπε μέχρι ότι δεν πιστεύω ότι θα γίνει πολιτικό κράτος γιατί έχουν ήδη γίνεται την αριστερή στη Μέιζορ, βέβαια. Αλλά πρέπει να πούμε όμως ότι όλα αυτά τα παρατηρητήρια τα οποία λένε αυτοί οι κύριοι ενδεχομένως μπορούν να αλλάξουν. Και πώς μπορούν να αλλάξουν? Παράδειγμα, πριν από 15 περίπου μέρες η Ευρώπη παρέτεινε το πρόγραμμα των κυρώσεων κατά της Ρωσίας με την Ουκρανία, το θέμα που ξέρετε. Ο του θαύματος πριν από 3 μέρες πήγε ο Λαν στον κύριο Πούτιν. Καταλαβαίνετε πώς αλλάζουν αυτά? Πώς και το τραγούδι που ξέρεις όλα τριγύρω αλλάζουν. Άρα λοιπόν όλα κάτι μπορεί να γίνει σε αυτό το θέμα στην Ελλάδα. Τώρα που ήρθαν και τη Γαλλία, εγώ είμαι αυτός, δεν είναι κύριε Δημάρχε, κάνω λάθος. Εγώ είμαι από αυτούς που υποστηρίζω πάντα την Γαλλία, γιατί πιστεύω αν υπάρχουν φίλοι για την Ελλάδα, διαχρονικά μπορεί να κάνουν και λάθος, είναι η Γαλλία. Αλλά που μυρούλητες είναι και αυτοί, και ξέρεις από απλούς ανθρώπους, καταλαβαίνετε την αλήθεια. Θα σας πω είναι λίγο μια παρένθεση, με συγγνώμη. Όταν ρωτήσαν τον Μαραντόνα, το γνωστό, ότι τώρα που θα γίνεις πρόεδρος της Σπάρτας θα γίνεις, κοίταξε, είναι και Πλατινί. Ο Πλατινί ήταν ο καλύτερος παίκτης, εγώ δεν ήταν η εποχή εκείνη στην Ιταλία, πιο παραφουλό. Καλά, αυτός είναι Γάλλος τώρα. Δηλαδή, ότι καταλαβαίνετε κατοικούν, ότι μας συμφέρει δηλαδή. Και μαθαίνουμε πάλι σήμερα ότι η Ελλάδα θα δώσει 40 εκατομμύρια στην Τουρκία, 11 το ΑΕΠ του πληθυσμού για τους Τούρκους, για τους Σύρους που μας φέρνουν στην Ελλάδα. Πώς γίνονται αυτά τα πράγματα? Άρα λοιπόν αυτό μας δείχνει, και αυτό είναι και στο DNA το δικό σας, να είμαστε πιο δυναμικοί, πιο αποτελεσματικοί, πιο διεκδικητικοί. Βέβαια, για να πω και την αλήθεια, εγώ δεν τα ξέρω καλά αυτά τα οικονομικά και δεν τα μάθω ποτέ και δεν μπορώ να τα εξηγήσω. Όλοι οι συνάδελφοι εδώ πέρα που είναι έμπειροι τα αναδείξαν με γλαφυρό τρόπο. Και ωστόσο θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Βρίσκω την άνεση του οποίου εδώ είπα στον Δήμαρχο, την μαρτυρία της και το λέω, ότι έχει μια άνεση και χαροπός που στον προπολογισμό πρέπει να έχει λίγο έτσι μαζεμένος, γιατί ενδεχομένως έχει ήσυχη τη συνείδησή του ότι έκανε αυτά που έπρεπε με το παραπάνω. Και αυτό το εισπράττει. Πρέπει να ξέρετε όμως, το είχα πει και πριν από κάνα 2-3 κάπου εκεί το Σεπτέμβριο, ότι καλά το πάτε, είναι δηλωτικό των προθέσεων, έχετε την ετοιμότητα, σε ορισμένη τη χρησιμότητα προσπαθείτε να την έχετε, αλλά στην καθαρότητα τότε δεν του πηγαίνετε καλά. Και συνέβη κάτι, για να είμαι ειλικρινής, Αυτό που είπε ο κύριος Τσατσαμπάς, αυτό το παρατηρώ και τώρα, είναι ο καιρός που όλος ο κόσμος κόβει τα ξύλα, το παρατηρώ και σήμερα είδα. Είναι οι βροχές, είναι αυτά που μαθαίνουμε και να υπήρξε αυτή η αναπούλα, ότι δεχθήκατε από όλες τις παρατάξεις κατά μόνας ρημπές καταβολάς για την καθαριότητα, που θα ήταν και άδικο.
Τσατσαπάς είπε ad hoc, μας εξήγησε ο κύριος Μπουζίκας, δεν είναι στα λατινικά ad hoc, είναι κατεδρική περίπτωση στην κύριε Μπουζίκα. Έτσι, για μια φορά μόνο, και θέλω να είμαι πάντα δίκαιος, αλλά μπορεί να κάνω και λάθος όμως, δεν πάει να πει ότι το λέω, αλλά δεν έχω πρόθεση να πω κακό, ότι δεν είναι της πολιτικής του Τσατσαπά να φέρει τέτοιος. Αλλά και αυτό που έκανε ο κύριος Βιλιακός, παρότι με βρίζουν αυτοί, ξέρω που με βρίζουν, λες και είμαι τσιχαντιστής, δεν ξέρω τι πρέπει να πέρα, ένα περίεργο πράγμα, ότι αυτό που έκανε να το δεχτούμε, διότι εγώ είχα πει στην αρχή ότι είναι εξαγερέτο, γιατί είναι για το καλό του Δήμου, δεν είναι καλό για τη λαϊκή συσπήρωση, ότι είναι καλό. Αν μπόρεσε ο κύριος Βιλιακός να βοηθήσει και αυτό που έκανε, δεν ξέρω, τα 2 εκατομμύρια και το έβαλε θέμα, ή ο κύριος Μπουζίκας εκεί που είναι να μας κάνει κάτι, κάθε μέρα είναι τον πρόεδρο, δεν ξέρω αυτό εδώ πέρα που πάλι προχθές που έβρεξε λίγο, εγώ είμαστε αυτό στο σημείο εδώ του δρόμου. Και πέρασε το χράσπινο και πάλι μου πει στα αυτοκίνητα, υπάρχει τι πρόβλημα. Αυτό το πετύχατε. Αυτό το πετύχατε, ξέρετε γιατί. Γιατί πήγατε στο Δήμο, όπως είπαμε, κατάσταση ανάγκης. Αυτό είναι σημαντικό. Το είχαμε πει ότι άμα μπορέσετε δεν φτάνει μόνο με την εφημερίδα, αλλά που το κάνατε. Αυτό θα σας βοηθήσει τώρα όλοι αυτοί οι κύριοι πιο πάνω εκεί, διότι με αυτή την απόφαση θα γίνει αυτό το έργο, εγώ είμαι πλέον σίγουρος και θα το πιστωθείτε αυτό. Ένα θέμα το οποίο θα ήθελα να κάνω όμως, επειδή λέμε ότι είπε ο κ. Μπουζίκας ότι μειώθηκε κατά 10% τόσο, νομίζω το γράφει, είναι στα 31 εκατομμύρια, αυτό πώς είναι. Ήτανε 3,800 νομίζω να δώσει όλους τους Δήμους. Ο νόμος του 10, το 14 και το 15. Και τώρα παίρνουμε κάπου 1240 να έκανε κανένα τον υπολογισμό. Ωστόσο όμως πάλι τα φέρνουν βόλτα οι Δήμοι. Δηλωτικό αυτό ότι 1,5 δισεκατομμύριο λιγότερο στους Δήμους και προσπαθούν οι άνθρωποι και οι εργαζόμενοι και οι διοικήσεις. Εδώ θέλω να κάνω μια παρένθεση τώρα. Γιατί θα το ξεχνάω, γιατί είναι και η ηλικία μου. Ακούστε, μην γελάτε. Ακούν τώρα ότι η κυβέρνηση θέλει να δεχτεί το Λιβέντι μέσα για να μειωθούν οι αμοιβές της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δηλαδή πέρα ένας δήμαρχος 1.500, θα παίρνει 750. Και μην θεωρηθεί για τους άλλους, ήμασταν εμείς που τα χρήματα, ό,τι πέραμε τα δίναμε για αυτό, γιατί όλη έξω, έδειξε έτσι. Ξέρω τι δουλειά κάνουν οι δημοτικοί υπάλληλοι, οι πρόεδροι, οι αντιδήμαρχοι και πρέπει να το δείτε και εσείς αυτό νομίζω. Έτσι να το έδειξε. Με την τοπική αυτοδιοίκηση. Φτάνει αυτό ότι αυτή η Ελλάδα για όλα αυτά στην Ελλάδα με την τοπική αυτοδιοίκηση. Εγώ δεν φταίει η Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι παράδειγμα εκεί πέρα και ξεπλένει όλα αυτά που γυρνούν εκεί πέρα πάνω. Γιατί εμείς είμαστε εδώ πέρα να υπηρετούμε την τοπική αυτοδιοίκηση ή καμιά κυβέρνηση. Εμείς είμαστε το συμφέρον αυτών εδώ. Έλεγα λοιπόν επειδή ο κύριος Βιλιακός κάτι και για την φιλοφρόνηση που κάνει για Μαρούση. Θυμήθηκα τώρα. Ότι στο Μαρούση και τώρα να το προσέξετε αυτό. Ο κύριος αυτός δήμαρχος με το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, το οποίο δεν προβλέπεται στο τακτικό, έκανε 2 μεσογέφερες βέβαια που πήγαν στο Λέα, γιατί του πήγε κάτι πήγον και το έκανε ξέρω μετά από 5 χρόνια στο Ρωσουκίπα, άλλος που πήγε σε μία πήγε. Και θα πει έκανε, όπως λέγεται, μελέτη σκοπιμότητος για άλλους 2 και είδα ότι αυτό που τη μελέτη έπισε κάποια χτύπαξη. Είχαν κάποια θύματα, αλλά και εμείς έχουμε. Δέστε το μήπως μπορείτε, δεν είναι μόνο του Μαρούσι, ούτε Αθήνα. Εμείς έχουμε και ένα Σταματάρους. Αυτά απευθύνουν στον κύριο εκεί πέρα που μίλησε 1 ώρα στον κύριο Σπινόφιλο εκεί πέρα, που έγραφε ξέρετε γιατί το λέω. Αυτός ήταν στο πρόγραμμα μέσα, εμείς έχουμε ένα κακό. Δεν μας υποστηρίζει κανένας βουλευτής και υπουργός. Διότι δεν έχουμε τοπικούς βουλευτές. Οι ανήκτητοι και αυτοί είναι και οι βουλευτές. Αυτοί παίρνουν από μιλήσαν για αυτά. Τους ξέρουν όλους. Συναντάμε, παίρνουν και εμείς εξωτερικάς τα μαλλιά. Μεγάλοι είμαστε, το ξέρουν. Άμα και κανένας για κάνα προεκλογική εδώ πέρα τους καλέσουν, έρχονται και τα αγαπάνε. Αλλά όλα εκεί πέρα δεν ενδιαφέρεται. Θυμάμαι χρόνια ήταν το Μητσοτάκης αυτό. Αυτό το πέρα του Ζαμί που πρόκειται να γίνει, του λέγανε κάπου στην Πιένια και σε εκείνα τα μέρη. Είναι έτσι δεν είναι. Εγώ τότε έβαζα στοίχημα ότι δεν θα γίνει εκεί πέρα. Δεν θα γίνει. Και θυμάμαι, είχε πει τώρα Μητσοτάκης και η Μητσοτάκη και αυτή η Παπουλιάνη Μητσοτάκης ότι μόνο και μόνο που βάζουν το θέμα να μην γίνει αυτό, εκτρέπουν τη χώρα. Και ενδεχομένως θα έχει δίκιο. Και πρώτο πράγμα που τα μόνο σαν πάνε μας τότε να το μέρα. Δηλαδή μόνο οι
δήμαρχοι αυτοί που μπορούν να διαμαρτυρηθούν εντόνως και πεισμόνως ενάντια αυτών των κυρίων. Και γι' αυτό είπα, κύριε Σπουδιόπουλε, να παρακολουθείτε, να πάτε και τέτοια θέματα, γιατί εμείς εδώ πέρα είμαστε αδικημένοι. Είμαστε αδικημένοι εδώ πέρα. Και αυτή η κυβέρνηση που είναι σήμερα πρέπει να δει εμάς πρώτα, ενώ και η Δυτική Αθήνα όλοι. Αυτός ο συλλογισμός πρέπει να είναι ισοσκελισμένος, πρέπει να είναι ρεαλιστικός, πρέπει να είναι εφαρμόσιμος. Τα θέματα τα ανέπτυξαν με αντιλήμματα ότι προσπαθούσαν να κάνουν επιβιώσεις ορισμένες. Και το παρήνατε με το θέμα αυτό, γιατί κάνατε το δικό σας κομμουνιστήριο, το φορούσαμε τώρα, γιατί μπορούσατε να έχετε κάποια έσοδα. Το βλέπουμε αυτό ότι είστε πιστοί σε αυτά τα οποία είχατε πει. Ωστόσο, όμως υπάρχουν και άλλα προβλήματα σοβαρά τα οποία ο κ. Δρούτας νομίζω έκανε μια εξαιρετική τοποθέτηση για όλα τα θέματα γενικότερα. Εγώ θα ήθελα να δω ότι σε αυτόν τον προπολογισμό, και εσύ κύριε Κωνσταντινάρης καλά αυτά τα εγώ θα ήθελα σε αυτόν τον προπολογισμό να ξεφύγω. Ο προπολογισμός τότε έλεγα, επειδή βλέπω ότι πρέπει να έχει συνεργασία, έως με θέση ρετήματα και στην αρχική μαζί. Αυτά τα προγράμματα τα οποία λένε δυστυχώς δεν έχουν χρήματα. Δεν μας δίνουν χρήματα. Και όσο πάει η κατάσταση, θα είστε ακόμα πιο φτωχά με τα αποδοτικά. Πόσο να πούμε σε αυτός ο κόσμος, πού να δίνει τη δυνατότητα αυτός να παίρνει για να κάνει προσλήψη και καθαριότητα και παιδευτική. Όλα θα γίνονται αποδοτικά στο τέλος. Αυτοί γίνονται και στρέφονται. Δεν ξέρουν για τον λόγο. Άρα λοιπόν τι μπορούμε να κάνουμε. Γιατί οι σχέσεις πλέον είναι ανταγωνιστικές. Ακόμα και στην Ευρώπη την οποία βρισκόμαστε μέσα εκεί πέρα, πηγαίνουν κάποια προγράμματα και είναι κάποιοι μάγκοι, συγγνώμη, που παθαίνουν πρώτα γιατί είναι γνώστες, γιατί έχουν τις μελέτες, γιατί έχουν ένα. Αυτό το πέρα, αν μπορέσετε να το κάνετε, βέβαια δεν είναι στην κουλτούρα σας, αλλά πρέπει όμως να συμβαδίσετε με αυτή την κατάσταση και είναι κρίμα ένας Δήμος σαν το Χαϊδάρι και με τέτοια πρόσωπα στη διοίκηση να, σε εισαγωγικά, να παίρνουμε και αυτά σαν να ζητιανεύουν να μας δώσουν έρικα τις θέσεις τις οποίες είμαστε. Σε αυτό όμως θα ήθελα να τονίσω ότι είναι ορισμένοι εργολάβοι που παίρνουν ορισμένα έργα νόμιμα. Αυτοί οι άνθρωποι, όταν βλέπουν μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, δεν έχουν καρδιά να στείλουν σε πέντε φορτηγά και όπως τους λένε αυτούς τους καρδιάρες, ξέρω εκείνοι πώς λέγονται, δεν μπορούν αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να τις πληρώσεις πάλι να κάνεις. Να τους πούμε, ότι είναι παιδιά, εσείς το πέρα, εντάξει, ενδεχομένως θα ξαναπάρτε με νόμο τρόπο. Δείξτε την κοινωνική αλληλεγγύη. Κοινωνική αλληλεγγύη, γιατί μόνο στη φρασιολογική πολιτική πρώτο πράγμα κοινωνική αλληλεγγύη. Εσείς δεν καταλαβαίνετε από αυτό. Δεν ξέρετε κοινωνιολογία. Να ξέρουμε κι εμείς αύριο μεθαύριο ότι εσύ που μιλήσουμε εδώ πέρα, πήρες αυτά τα έργα και όταν εμείς που μιλήσαμε και ορισμένοι εδώ πέρα, εσείς ήσταν κάπου αλλού και δεν ακούγατε τίποτα. Θα ήθελα εγώ όμως, σε αυτόν τον προπολογισμό, συγγνώμη, να δω κάτι τέτοιο οραματικό, δεν θα είναι άλλος. Θέλω λίγο φαντασία. Τι εννοώ. Άκουσα τον κύριο που είπε ότι το Θεαθήνη. Ο κύριος Σπινόπουλος του είπε να γίνει ορμητήριο των περιβαλλοντικών. Ο κύριος εδώ πέρα είναι δασικό. Πώς μιλάτε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Το δασικό, εντάξει, το μνημόνιο. Είναι προς χρήση και στέψη των δημοτών και της ώρες. Εγώ θα έλεγα να γίνει adventure park. Στα Ιταλικά λέγεται πάρκο de aventura. Είπατε. Περιπέτειες, πάρκο περιπέτειες. Εγώ κάνω κάποια αθλήματα και άλλος τι κάνει. Παράδειγμα, αυτό δεν έχει καμία σχέση, αλλά το άκουσα που είπαμε το Θεαθήνη και το και να αρχίσουμε. Δεν υπάρχει μέχρι τώρα υπήρχε, λειτουργούσε, αλλά τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε. Εκείνο που θα ήθελα να τονίσω και να καταγραφεί, επειδή δεν μπορούμε να κάνουμε εργαστάσεις. Και ενώ θέλετε να είναι εργαζόμενοι, να έχουν πλήρη εργασία, ασφαλιστικά δικαιώματα κτλ. Δεν είστε στον τουρισμό, έχουν κάποια πλεονεκτήματα. Άκουγα τον κύριο Βίτσα. Και έλεγε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει η Ελλάδα είναι από τον άλλο χώρο το δίκτυο. Βέβαια δεν ήθελα να πω γιατί ο κόσμος έχουν συγκριτικά πλεονεκτήματα. Το οποίο είναι η ψυχή του Τουρκία. Τι εννοώ, τι χωρίς τι άλλα πάμε, και άλλα.
Και βρήκα κάτι συνδοτήτες και πέρα από μηχανές, καρπό και πέρα. Λέω, πάτε για τουρισμό. Γιατί πάτε, πάμε στην Βουλγαρία να κάνουμε μια εταιρεία εκεί πέρα. Και θέλει δηλαδή, δεν έχω το χάρτη να σας το δώσω, η Κύπρος, για να πάτε να κάνετε μια επένδυση μαγαζί να ανοίξω εκεί πέρα, για 17 χρόνια έχουμε το 10% φόρο. Ό,τι σύστημα και να δει και έχει ένα φορολόγιο του 20.000. Η Αλβανία δίπλα, 36.000 φορολόγιο. Ποιος θα θέλει να κάνει επένδυση εδώ πέρα στην Ελλάδα? Ποιος θα θέλει να κάνει όταν έχει τέτοιο 29% φόρο, 100% προκαταβολή φόρο, που αν δεν δουν αυτό το σημείο, και επειδή ακούμε για συντάξεις που θα κουπούν κόκκινη υπογραφή και τα λοιπά, αν δεν υπάρχει ανάπτυξη σε αυτό το τομέα, δεν έχει σημασία. Έλεγα λοιπόν, η ανάπτυξη δεν είναι το συγκριτικό πλεονέκτημα που ενδεχομένως έχει. Έχουμε ένα χώρο. Εγώ πιστεύω ότι το Χαϊδάρι θα γίνει ακόμη καλύτερο, διότι έχει αυτά τα πλεονεκτήματα. Και η ιστορία έχει, και πολιτισμό έχει, και πνευματώδης κόσμο έχει, και αγωνιστικότητα έχει. Αυτό εδώ πέρα που ήταν το κέντρο, λέγαμε η το κρασί, θα το ξαναπεί. Θέλω να το κάνει η επιχείρηση, δεν ξέρω ποιος είναι αρμόδιος, να γίνει ένα κέντρο εκθέσεων. Δηλαδή τι εννοώ? Αυτή η εξωστρέφεια που πρέπει να υπάρξει στην Ελλάδα, να είμαστε εκεί σε ένα αυτό το περιφέρειο, πρέπει το Χαϊδάρι να ξέρει άμεσα και τέτοιο εδώ πέρα. Να γίνει μια έκθεση, το Σεπτέμβριο για παράδειγμα, που θα γίνει για κρασί, για ιδέες, για αυτά, γιατί έχουν στα αυτιά μου τώρα ακόμα και τα λέει τους ενδιαφέρει, λέει να πάρουν μέλη και ιδέες μου. Πώς του πικιστές σας αρέσει το δω. Άρα λοιπόν, να γίνει ένας χώρος στους οποίους θα τους πες κοιτάξτε, στο Χαϊδάρι γίνει και μια έκθεση διεθνούς ενδιαφέροντος, το οποίο θα είναι στον αρχαιότερο δρόμο της Ορματοδουσία, η Ραοδός. Μόνο και μόνο αυτό να πω στους κινήτους. Θα είναι δίπλα, είπες ότι θα γίνει επισκεψιμότερη μνήμη Δαφνίου, εσείς κύριε της Ονιάς που είπατε σε 5 μήνες, στο θέμα τώρα. Έχει ένα βιότυπο πόρτο. Είπα κάτι κακό εδώ, είναι ψηλές. Όχι καθόλου κακό, απλά... Ότι όλα αυτά, ότι αυτοί οι αγαπητοί έχουμε αυτό το βιότυπο που είπα τώρα, είναι δυνατόν στην Ελλάδα που έχουμε 4-5 τέτοιες στιγμές να έχεις στον οικιστικό ιστό βιότυπο με σπάνια πουλά που δεν υπάρχουν. Ότι στον κάτω δεν έχουμε πήγα τέτοιο πουλά. Και να μην μπορούμε να το αναπτύξουμε, να μην δώσουμε μια κατεύθυνση όταν είναι δικός σε αυτά τα θέματα, είναι τελείως έξω. Αλλά είναι ειδικοί που άμα τους δώσεις αυτό θα μπορούσαν να είναι κέντρο επισκεψιμότητας, γιατί η Ελλάδα έχει τις άλλες παροχές, ξενοδοχεία έχει και χώρο φιλόξενου έχει και πολιτισμού έχει και όλα αυτά. Εκείνο το οποίο θα ήθελα όμως και να πω, κύριε Δήμαρχε, είχα βάλει σε ερώτηση κάποια φορά στο Πολιτικό Συμβούλιο, θέλω να σας πω ένα που δεν κουστίζει. Είναι αυτός ο μετρητής της ρήπανσης. Ξέρετε γιατί σας το λέω αυτό? Δεν ξέρω τώρα αν κουστίζει πολύ, γιατί να έχει για Παρασκευή, γιατί να έχει τέλος και να μην έχει νύση. Γιατί αυτό είναι ενδεχομένως το κάνει το αλάτι της θάλασσας, αν και αν είναι πολύ ανηρό ή όχι. Εμείς όμως εδώ πέρα έχουμε, το αισθάνομαι εγώ που έχω πρόβλημα στην Ελλάδα, το αντιλαμβάνομαι. Αυτό ξέρετε τι θα γίνει όμως. Αν θα πει αυτό και πούν οι κανόνες υγιεινής από την Ευρώπη, θα αποβληθούν αυτοί οι κύριοι και τρέλοι και δεν ξέρω ποια ανακρούσεις εταιρείες να πάρουν φίλτρα το οποίο που στείλουν πολύ στον προσωπικό. Γιατί δεν είναι κέρδος και σκοτώνουμε και κόσμο και σκάβουν. Ίσως είναι και λίγο έτσι ακραίο σε αυτά τα θέματα. Αλλά πρέπει να γίνει. Σε αυτό το πράγμα πρέπει να επιλύει κάποιος χώρος. Όπως επειδή δεν έχετε άλλα έσοδα, προσπαθήστε τέλος πάντων από αυτά τα έσοδα εκεί πέρα, μήπως μπορείτε, και καλά οι προηγούμενες κυβερνήσεις, μήπως μπορείτε και από αυτά τα ναυπηγεία να κάνετε, μήπως πάρετε κάτι, όλα αυτά τα χρήματα εταιρεία, να μην είστε διεκδικητικοί. Να έχετε κάποια ωφέλη που ξέρουμε ότι αυτά τα χρήματα εσείς θα είναι τα πολιτικά για την ποιότητα ζωής. Τελειώνοντας, θα ήθελα να πω ότι όλες τις προσπάθειες αυτές που κάνετε, η πόλη διοικείται. Η πόλη είναι σε καλό επίπεδο. Σε όλους τους τομείς. Έχουμε αυτό το πρόβλημα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι το κυκλοφοριακό. Και αυτό το πρόβλημα κάθε φορά που πρέπει, και το επομένως αυτοί που βρίσκονται, πρέπει να φέρουν σχεδόν και κάποια ή να είναι σε εγρήγορση ή να πρέπει αυτοί βίβερε περικουραζαμένοι. Και επειδή είπα το κυκλοφοριακό,
σας το προσφέρω. Είναι εύκολο να κάνεις μια τέτοια μελέτη στο καλεντάρι για την τράνζιτ, για αυτός ο δρόμος, ο οποίος είναι η μεγαλύτερη δισκεψιμότητα από οτιδήποτε άλλο. Δεν υπάρχει για ασπρόφυλλο, υπάρχει για λευσίνα, υπάρχει για μια ξεραπολιτιανό λόγο του προγμάτων. Οπότε είναι εύκολο και σε έναν φοιτητή που είναι στο Πολυτεχνείο να κάνει κάποιες μελέτες, ενδεχομένως δεν θέλω. Θα σημειώσουν αυτά πάλι, παιδιά. Δεν μπορεί τώρα εκεί πέρα σε μια Αργυρούπολη που έχει δουλειά με τους ανθρώπους του τρόπου, σημειώσουν κανένα πληροφορία εκεί πέρα, στα χρόνια μας. Και όσον αφορά το μετρό, το οποίο το πληροφοριακό είναι μεγάλο πράγμα, ανοίγω παρένθεση, συζήταγα με έναν υψηλά ειστάθμο Ελλάδα εδώ πέρα, πολιτικό, τρίτο στα Ελλάδα στη γραφεία. Τι κάνουν τα παιδιά, θα τα πάω στο εξωτερικό. Καλά να κάνεις άνθρωπος πολιτικός τώρα, πάει στο εξωτερικό. Ναι, αλλά θα πάει στο εξωτερικό τα παιδιά. Και με το λέει θα πάει στο εξωτερικό. Γιατί τα άλλα παιδιά που είναι, γιατί εκεί πέρα υπάρχει τάξη. Κάπου εκεί πέρα έχει τάξη και στην Ελλάδα. Και επειδή άκουσα το τερματικό το μετρό, δεν χρειάζεται κύριε. Δεν ξέρω τι έτσι οριμηθά τι είναι. Χρειάζεται αυτή η γραμμή που πάει από τα νόσα για να το σημάνει και να στο πούμε και να πάει στην Ιδρία. Για όπλο. Γιατί δηλαδή. Εντάξει, όχι, πάει και προς τα δω. Επειδή πάει προς τα εκεί, να πάει και προς τα δω. Όλα δεν είναι και το ποτάκι προς τα πάνω. Επειδή πάει προς τα πάνω, προς τα δω. Δεν μπορεί να πάει